Σ' αγαπώ ελληνικά. Έχουμε μάθει, έχουμε μάθει. I love you εγγλέζικα. Έχουμε μάθει, έχουμε μάθει. Τι έχει μάθει η Καλομήρα και μας το είπε με τέτοια χαρά στο πάρτι του Αντώνη Γούναρη. Μήπως είναι ντροπαλή. Το αλφα σίγουρα. Τώρα για τα υπόλοιπα γράμματα, δύσκολα τα βλέπουμε τα πράγματα. Yeah, είναι low key, ξέρεις. Low key. Αυτός για τον οποίο μιλάει η Καλομήρα είναι ο Γιώργος, ο σύντροφός της. Τώρα για περισσότερα μην τα ρωτάτε, γιατί και αν τα ρωτήσετε δεν θα τα μάθετε. Τουλάχιστον όχι αμέσως. Παίρνει χρόνο η εκπαίδευση της Καλομήρας. Υπομονή να έχετε και θα τα μάθετε όλα. Σιγά σιγά όμως. Τι δουλειά κάνει? Είναι σε... πώς λένε τη λέξη... Αυτοσχεδιάστε, δεν τρέχει τίποτα. Ένα πτυχίο πάνω, ένα κάτω, δεν θα τα χαλάσουμε κιόλας. Real estate. Επενδύς. Να μην τρομάξουμε. Επενδύς. Πάρτε τη βοήθεια του κοινού. Να το βρούμε. Πού θα πάει? Επενδύς. Ακίνητα, ακίνητα. Τη ρώταγα. Επιτέλους βρήκε την επαγγελματική του ταυτότητα ο σύντροφος Καλομήρας. Έχουμε και άλλες συζητήσεις, θέλουμε να κάνουμε κάτι, αλλά σιγά σιγά. Αν στο χρόνο μάθατε το επάγγελμα, σε καμιά 20ετία θα έχετε μάθει τα βασικά. Δεν είμαι σίγουρη ακόμα. Μην τρομάζεις Γιώργο, εδώ δεν μιλάει για σένα η Καλομήρα. Όταν αρχίζουμε και ηχογραφίζουμε και ηχογραφίζουμε, μπορώ να πω, αλλά δεν έχουμε ακόμα αρχίσει και ηχογραφίζουμε. Μέχρι τότε μπορεί να ηχογραφήσετε κιόλας. Με ρώτησες κάτι και το ξέχασα. Καλά, μη στεναχωριέστε και οι Ιάπωνες φοιτητές έχασαν από τους χιμπατζίδες το τεστ φωτογραφικής μνήμης. Κινήρις λέξεις, ξέρεις, μαθαίνω κάθε μέρα. Αν θέλετε να τις θυμάστε κιόλας, λέμε τώρα εμείς, δεν μειώνετε λίγο και τα ταξιδάκια. Δεν είναι μακριά το ωμέγα. Πήγα Νέα Υόρκη, πήγα Ουάσιγκτον, πήγα Καλιφόρνια και αυτό ήταν πάρα πολύ ωραία. Ωραίο, ωραία. Μην κολλάμε σε λεπτομέρειες. Καλομήρα είναι αυτή.